Η απάντηση στο Γ2α είναι η εξής. Γβιν νόλις, δευτερεύουσα ουσιαστική πρόταση του γβιν ως αντικείμενο στο ρήμα non dubito, της κύριας πρότασης από την οποία εξαρτάται. Εισάγεται με το σύνδεσμο γβιν γιατί είναι αποφατική και εκφέρεται με υποτακτική όπως όλες οι προτάσεις του γβιν. Στην προκειμένη περίπτωση με υποτακτική ενεστώτα, νόλις. Σύμφωνα με την ιδιομορφία στην ακολουθία των χρόνων, εκφέρονται πάντα με υποτακτική ενεστώτα ή υποτακτική παρατατικού και δηλώνουν το σύγχρονο στο παρόν ή στο παρελθόν αντίστοιχα. Η υποτακτική ενεστώτα νόλις δηλώνει το σύγχρονο στο παρόν, από ρήμα εξάρτησης αρκτικού χρόνου non dubito ενεστώτας. Υπάρχει συγχρονισμός κύριας με δευτερεύουσας πρότασης. Η πρόθεση δηλαδή είναι ειδωμένη τη στιγμή που εμφανίζεται στο μυαλό του ομιλητή και όχι τη στιγμή της πιθανής πραγματοποίησής της. Ο λόγος που έχουμε υποτακτική είναι γιατί το περιεχόμενο της πρότασης εκφράζει την πρόθεση του υποκειμένου της κύριας πρότασης από την οποία εξαρτάται.